με το όνομα. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα. Καταρχάς θα ήθελα να πω κάτι για το θέμα του Φαμαγκούστα. Εδώ λοιπόν, καταρχάς για να ενοχλούνται τόσο πολύ οι Τούρκοι που το Φαμαγκούστα καταδεικνύει, γιατί είδα τις τουρκικές εφημερίδες, οι 3-4 μεγάλες εφημερίδες της Τουρκίας το έχουν ένα από τα κύρια θέματα, και το πρόβλημά τους είναι ότι παρουσιάζει την Τουρκία ως κατοχική δύναμη, ως δύναμη κατοχής στο νησί. Αυτό λοιπόν αποδεικνύει ένα πράγμα, ότι κάτι δεν κάναμε σωστά μέχρι τώρα 50 χρόνια Κύπρος και Ελλάδα, για να καταδείξουμε στη διεθνή κοινή γνώμη ότι η Τουρκία είναι δύναμη κατοχής. Το έκανε αυτό το Φαμαγκούστα και το Νέφτνικ, και γι' αυτό οι Τούρκοι ανέβηκαν στα κάγκελα. Ενώ είχαμε πει, αγαπητέ Μαρία, από την αρχή του 2024 ότι η Ελλάδα και η Κύπρος θα πρέπει να κάνουν σε διεθνή φόρουμ, να κάνουν συνέδρια στις Βρυξέλλες, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στο Βερολίνο, στην Ουάσιγκτον. Και με αφορμή τη συμπλήρωση 50 χρόνων έπρεπε να γίνει. Γι' αυτό λέω. Έπρεπε να γίνουν τέτοια πράγματα. Διεθνώς, στους New York Times, στη Wall Street Journal, καταχωρήσεις, κατοχή. Δεν έγινε τίποτα ή σχεδόν τίποτα. Ευτυχώς που βρέθηκε ένας Έλληνας της Κύπρου σκηνοθέτης και σκηνοθέτησε αυτό το έργο. Ευτυχώς που βρέθηκε το Mega Channel και το πρόβαλε, και ευτυχώς που φρόντισαν να μεταφέρουν αυτήν την τηλεοπτική σειρά, να τη μεταφέρουν στο Netflix, για να έχει πλέον πρόσβαση όλος η διεθνής κοινότητα. Αυτό λοιπόν είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Έβγαλε ανακοίνωση το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών. Θα περιμέναμε και εμείς ανακοίνωση από το δικό μας Υπουργείο Εξωτερικών. Τι ανακοίνωση? Μιλάμε, ανέβηκαν στα κάγκελα οι Τούρκοι συνολικά. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι κάτι δεν κάναμε καλά αυτά τα 50 χρόνια. Και εγώ συνεχίζω να λέω ότι η προδοσία της Κύπρου δεν έγινε στον πρώτο Αττήλα και στο δεύτερο Αττήλα. Η προδοσία της Κύπρου συνεχίζεται τα τελευταία 50 χρόνια, γιατί δεν τίθεται στη σωστή βάση το Κυπριακό. Γιατί έχουμε Τουρκοκύπριους, όπως πρόσφατα ο Σενέρ Ελτζίλ, που κατηγορεί την Κυπριακή Δημοκρατία που δεν έθεσε το θέμα της δημογραφικής αλλίωσης των κατεχομένων ως έγκλημα πολέμου στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, του ΟΗΕ. Άρα κάτι δεν κάναμε σωστά, και έρχεται τώρα μια κίνηση πολιτών, όπως είναι ο σκηνοθέτης και το ιδιωτικό κανάλι το Μέγκα, για να μας δείξουν το δρόμο, και ποτέ δεν είναι αργά. Μάλιστα. Να έρθουμε λίγο στα του Φιντάν και για Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν δέχονται οι Τούρκοι τη διασύνδεση του Κυπριακού με τα ευρωτουρκικά. Ποια ευρωτουρκικά θα πούμε εμείς, αν υπάρχουν ευρωτουρκικά? Και επίσης γίνεται λόγος, κύριε Καλεντερίδη, για ελλαδοτουρκικά και κυπριακό. Γιατί το κυπριακό δεν είναι αμιγώς ελληνοτουρκικό? Γιατί εμείς τα αποσυνδέουμε τα δύο? Λοιπόν, ακούστε, καταρχάς η πρόσκληση του Φιντάν, ξέρω ότι έχω γράψει και σχετικά άρθρα, παρέθεσα αυτά το κείμενο συμπερασμάτων του 2019 και το τι έλεγε για την Τουρκία, και ότι στην ουσία η πρόσκληση τώρα αναιρεί, ή τέλος πάντων τείνει να αναιρέσει τα κείμενα συμπερασμάτων, και αυτό ζήτησε με την απάντησή του στην πρόσκληση ο Φιντάν. Δηλαδή στην ουσία ούτε λίγο ούτε πολύ στην ανακοίνωση της αποδοχής της πρόσκλησης είπε ότι μας έχετε ανάγκη και φροντίστε να μας πάρετε, και η ουσία της εισήγησής του σε αυτό το άτυπο συμβούλιο ήταν αυτή. Η Τουρκία έχει τεράστια γεωπολιτική αξία, είναι απλωμένη παντού, και η Ευρώπη τη χρειάζεται την Τουρκία. Τώρα, είναι αλήθεια ότι είχαμε, θα έλεγα και απρόσμενα, δεν μπορούσαν να κάνουν και αλλιώς φυσικά, Γαλλία, Γερμανία και Ιταλία ήταν ξεκάθαρες οι θέσεις τους. Είπαν ότι οποιοδήποτε ζήτημα που αφορά την πορεία της Τουρκίας προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε για να γίνει πλήρες μέλος όπως απέτησε ο Φιντάν, είτε να κερδίσει αυτά που ζητάει η Τουρκία, δηλαδή ζητάει η απελευθέρωση των θεωρήσεων και επέκταση της Τελωνειακής Ένωσης, αυτά είναι σοβαρά ζητήματα για την Τουρκία, ότι αυτά συνδέονται με το Κυπριακό. Αλλά ξέρετε, και αυτή η αναφορά, παρότι έχει θετικά στοιχεία, θετικά χαρακτηριστικά, και αυτή η αναφορά είναι αδύνατη.
είναι αδύναμη. Δηλαδή, τι θα πει να συνδέσουμε με το Κυπριακό? Δηλαδή, αν η Τουρκία δεχθεί να πάμε σε συνομιλίες, τότε έρονται οι προϋποθέσεις και θα πρέπει να δώσουμε στην Τουρκία και την άρση των θεωρήσεων εισόδου Σέγγεν και να δώσουμε και την επέκταση της Τελωνιακής Ένωσης και η αναγνώριση της Κυπριακής Δημοκρατίας που πάει. Γιατί δεν ήταν ξεκάθαρες οι θέσεις λοιπόν των χωρών που συντάχθηκαν με τις δικές μας θέσεις? Γιατί δεν ήταν ξεκάθαρες και να λένε εάν η Τουρκία δεν αναγνωρίσει την Κυπριακή Δημοκρατία, δεν κάνει ούτε έναν πόντο βήμα ούτε ενός πόντου προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό θα έπρεπε να γίνει. Η ανάποδη ανάγνωση που λένε κάποιοι είναι ότι με το γεγονός ότι πήγε ο Φιντάν και κάθισε με τους 27 με την παρουσία του Υπουργού Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας, είναι αυτό μια μορφή αναγνώριση. Δηλαδή αν ήταν Τούρκοι θα ενοχλούνταν. Αν ήμασταν τουρκική αντιπολίτευση θα ασκούσαμε κριτική στο Φιντάν ότι πήγε εκεί και αναγνώρισε την Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν συνιστά αναγνώριση. Η Τουρκία δεν το έκανε ποτέ αυτό. Για την Τουρκία είναι μείζον ζήτημα το Κυπριακό. Μείζον ζήτημα. Είναι στο βαθμό που είναι για την Ελλάδα? Ναι, είναι πιστεύω πιο σοβαρό. Για την Ελλάδα ίσως είναι βάρος το Κυπριακό. Και αυτό το βλέπουμε και στον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζονται το Κυπριακό οι Ελλαδίτες. Εν πάση περιπτώσει θεωρώ ότι μπορεί να διακρίνει κανείς κάποια στοιχεία στη στάση των Ευρωπαίων, ιδιαίτερα των τριών μεγάλων δυνάμεων, σε σχέση με το στόχο που βάλαμε να διασυνδέσουμε δηλαδή τα ευρωτουρκικά με το Κυπριακό, αλλά αυτή η διασύνδεση δεν είναι ξεκάθαρη και επαναλαμβάνω δεν σχετίζεται με την αναγνώριση της Κυπριακής Δημοκρατίας από την Τουρκία για να γίνει οποιοδήποτε βήμα προς την Ευρώπη. Κύριε Καλεντερίδη, πέρα από την επίσκεψη Φιντάν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει κάτι άλλο το οποίο κρίνεται νομίζω πιο σημαντικό, που είναι η επίσκεψη του Αλ-Σίσι στην Άγκυρα. 4 Σεπτεμβρίου, δηλαδή μεθαύριο, μετά από 11 περίπου χρόνια που ανέλαβε την εξουσία ο Αλ-Σίσι, θα βρεθεί με τον Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Υπάρχουν ανοιχτά ζητήματα στην Ανατολική Μεσόγειο, οριοθετήσεις, θέματα ενεργειακά. Σημαίνει κάτι αυτή η προσπάθεια επαναπροσέγγισης? Ναι, πριν απαντήσω σε αυτό θα ήθελα να πω κάτι και για το καλώδιο αυτό που ηλεκτρικής διασύνδεσης Ελλάδας, Κύπρου και Ισραήλ. Εδώ ο κύριος Καριώτης, ο καθηγητής σε ένα πανεπιστήμιο στην Ουάσιγκτον, νομίζω στο Κολούμπια, μου έστειλε σήμερα ένα σημείωμα, το άρθρο δηλαδή της συμφωνίας του Μοντέγκο Μπέι που είναι για το δίκαιο των θαλασσών, που λέει ότι το ζήτημα της πώντησης καλωδίων εντάσσεται στο πλαίσιο της ελευθερίας των θαλασσών και δεν μπορεί να το παρεμποδίσει κανένας όταν πρόκειται για διεθνή ύδατα. Σωστά. Δηλαδή το γεγονός ότι η Τουρκία, έστω και αν αποδεχθούμε, λέω ότι η Τουρκία έχει κατοχυρώσει δικαιώματα στο τουρκολιβικό μνημόνιο, δεν έχει δικαίωμα να παρεμποδίσει την πώντηση των καλωδίων. Αφού λοιπόν δεν έχει δικαίωμα να παρεμποδίσει, γιατί γίνεται τόσο θόρυβος για τον γεωπολιτικό κίνδυνο, και αυτός ο θόρυβος μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στη ματαίωση αυτού του έργου, το οποίο όλοι λένε ότι είναι πολύ σημαντικό. Κυρίως από κόμματα στην Κύπρο και άλλους παράγοντες, οι οποίοι θέτουν το γεωπολιτικό ρίσκο, ούτως ώστε να μην προχωρήσει η υλοποίηση του έργου. Γιατί δεν το βλέπουν ως ευκαιρία λοιπόν το καλώδιο να πάρουμε πίσω στην πλάτη μας, όπως υποστήριξαν ό,τι στην Ευρωπαϊκή Ένωση που το χαρακτηρίζει στρατηγική σημασία στο έργο, να βάλουμε και την Ελλάδα να αναλάβει τις ευθύνες της, εννοώ σε όλα τα επίπεδα, και να γίνει το καλώδιο και να κατοχυρώσουμε το δικαίωμα αυτό στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο. Πάλι η πολιτική του σφάξε με ένα γιάσο θα επικρατήσει και στο ζήτημα αυτό. Τέλος πάντων, να πάμε τώρα στην επίσκεψη του Σίση, επειδή βλέπω διαφόρους να εξανίστανται με τη στάση της Αιγύπτου. Συγχωρείτε, εάν ήμασταν εμείς Αιγύπτιοι και βλέπουμε την Ελλάδα να κάνει αυτά τα βήματα με την Τουρκία,
Αθηνών. Ναι, όλα αυτά τα βήματα. Τι θα μας εμπόδιζε ως Αιγυπτίους να κάνουμε και εμείς τα δικά μας βήματα? Η Ελλάδα λέει εγώ τα κάνω γιατί εξυπηρετώ τα εθνικά μου συμφέροντα, που δεν το πιστεύω αυτό. Θα μπορούσε λοιπόν και η Αίγυπτος, και αυτό κάνει, να πει κοιτάξτε, υπογράψαμε μαζί σας, αλλά αφού εσείς ό,τι υπογράψαμε, η Ελλάδα ό,τι έχει υπογράψει με διάφορες χώρες, το έχει υπογράψει επί τη βάση του κοινού συμφέροντος. Και το κοινό συμφέρον είχε να κάνει με την επιθετικότητα και την επεκτατικότητα της Τουρκίας. Όταν λοιπόν η Ελλάδα εγκαταλείπει αυτή την κοινή θέση και πάει στην Τουρκία, τότε αφενός μεν ακυρώνει την κρατική της υπόσταση και την πολιτική της, πολλά όσα έκανε τόσα χρόνια, αφετέρου δίνει το δικαίωμα στην άλλη πλευρά να κάνει και αυτή τα ίδια. Και αυτό κάνουν οι Αιγύπτιοι τώρα. Και αν η κίνηση της Αιγύπτου οδηγήσει στην οριοθέτηση, παρότι η συμφωνία, ξέρετε, Ελλάδας-Αιγύπτου λέει ένα άρθρο ότι εάν ένα από τα δύο μέρη θελήσει να οριοθετήσει με τρίτη χώρα, τότε πρέπει να ενημερώσει την άλλη, και δεν ξέρω αυτό το να ενημερώσει αν τι δεσμεύσεις μπορεί να περιέχει αυτή η φράση. Εάν όμως η Αίγυπτος μας ενημερώσει και πει εγώ οριοθετώ με την Τουρκία, τότε τι θα γίνει? Τότε δεν αποκόπτεται η Ελλάδα με την Κύπρο όσον αφορά την αποκλειστική οικονομική ζώνη? Και αυτά γίνονται ενώ ο Ερντογάν πριν από 11-10 χρόνια, όταν είχε επικρατήσει ο Σίση στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, είχε καλέσει σε επίσημο γεύμα ο Γενικός Γραμματέας να καθίσουν στο ίδιο τραπέζι μεταξύ άλλων η Τουρκία και η Αίγυπτος. Δηλαδή ο Ερντογάν και ο Σίση. Ο Ερντογάν δεν δέχτηκε, πέραν του ότι τον κατήγγειλε ως πραξικοπηματία και δικτάτορα, από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ τον προσέβαλε βάναυσα και σηκώθηκε και έφυγε από το τραπέζι, δεν κάθεσε στο τραπέζι μαζί του. Και τώρα φτάσαμε να καλεί, να πω μια λαϊκή έκφραση, να γλύφει εκεί που έφτιανε ο Ερντογάν και να τον καλεί στην Αίγυπτο. Θα δούμε, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα άλλο. Απλά σημειώνω ότι νομίζω προχθές είχε μια τηλεφωνική συνομιλία ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών με τον Αιγύπτιο ομολογό του. Θεωρώ ότι αυτό έγινε για να βολιδοσκοπήσει η ελληνική πλευρά την Αιγυπτιακή, ποιες είναι οι προθέσεις αυτής και τα σχέδια αυτής της επίσκεψης. Μάλιστα. Κύριε Καλεντερίδα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα παρακολουθούμε τις τελευταίες εξελίξεις και όποτε χρειαστεί θα επανέλθουμε. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας.